εκεί στο κέντρο να βάλεις κόντο. Μάρκαρε Νάκο. Άρη, έλα να μαρκάρεις. Έλα να μαρκάρεις. Έχετε ασπρόμαυρο. Μάριε. Περίμενε τώρα. Αράβια φτάσει. Έχετε ασπρόμαυρο. Πίσω τι γίνεται. Δηλαδή τι βλέπει. Σήκωρε, δεν πειράζει. Σήκω, την μπάλα. Άρε την μπάλα. Μπράβο Μαρένα. Κόρνερ. Ωραία, Πάρτε όλοι από έναν ασπρόμαυρο. Εδώ ποιος τον έχει αυτόνα. Την μπάλα. Δεν πειράζει, εντάξει. Πήγαινε όλοι πίσω. Πάλιο. Πίσω από την μπάλα όλοι. Πέραντι είναι. Κωνσταντή, άνοιξε τα αυτιά σου. Πίσω από την μπάλα όλοι. Πιάσ' το Γιάννο πώς. Τερματοφύλακα. Όχι τώρα, περίμενε. Πάμε τώρα, πιάσ' το. Δεν πειράζει, έλα τρέχω. Αντρέε, έλα στο μουλαβί. Μαρκάρτε όλοι από έναν ασπρόμαυρο. Όλοι από έναν. Πρώτε Μάριε. Την μπάλα τώρα. Ξανά μαρκάρουμε. Μάριε. Κάτω. Βάλετε εκεί το 8 πάρε. Την μπάλα Μάριε. Πάμε ωραία, μπράβο. Πάμε. Μπράβο ρε. Νικόλα, τρέχουμε. Τρέχουμε, μπράβο. Μπράβο Νικόλα. Μάριε, με τα χέρια έτσι μπάλα δεν παίζει. Πρέπει να βάζει πάνω στην μπάλα. Γεια σου να. Μπράβο Σέρι. Νικόλα, τι πιο πιέζει μπαλάτσι ρε. Όχι όλοι μαζί στην μπάλα. Νίκο, όλοι μαζί στην μπάλα πάτε με πουλάκια. Πάμε Ιάσονα, τρέχα Ιάσονα στην μπάλα. Πάμε μέσα, φύγε τάπο. Πόδια, με τα πόδια. Δώστε παραθενάτο. Ζαγό. Ας την ευκαιρία και πάρει την μπάλα. Τι το κοιτάς. Νικόλα, τσίπλα. Ο Κωνσταντής όμως πίσω Σέρι είναι μόνος του. Ιάσονα. Ζάγος. Ζάγος. Άρε Νικόλα. Έτσι μπράβο. Άιντε τρέχα λίγο. Πάμε Σέρι, την μπάλα Σέρι. Έτσι μπράβο, ξανά. Μπράβο. Πολύ ωραία, μπράβο. Εκεί στο διάλογο την μπάλα να. Φύγε Νικόλα. Την μπάλα είναι. Έτσι μπράβο. Ωραία, μην την κοιτάς την μπάλα. Νικόλα, μην μιλάς. Όχι την μπάλα να γίνει σέντρα, Γιάννο.
Τρέχα, τι πάνε, πάντο, τρέχα. Τι δουλειά έχετε και οι δύο του πάλι. Κωνσταντή, έχει δίκιο.